πυραυλική να είστε καλά. Καλή σας ημέρα. Γεια σας. Μια ανάσα πριν από τις προεδρικές εκλογές και τα επιτελεία των υποψήφιων προέδρων κορυφώνουν τις δραστηριότητες τους. Ώρες αμέτρητες μέχρι αργά τη νύχτα. Όμως η ομάδα ήταν δυνατή, έχει διεκπαιρώσει το έργο της και έχουμε αρκετή αυτοπεποίθηση για το αποτέλεσμα. Βρισκόμαστε στο εκλογικό επιτελείο του Σταύρου Μαλά. Εδώ τα στελέχη δίνουν τη μάχη για την Κυριακή. Είμαστε οι τελευταίοι που στήσαμε το επιτελείο μας. Γι' αυτό και ελπίζουμε ότι θα τερματίσουμε πρώτοι στο τέλος όμως. Και αυτή θα είναι η καλύτερη απάντηση που θα δώσουμε. Έχουμε πολλά νέα παιδιά. Νομίζω η μεγαλύτερη σε ηλικία είναι ο Σταύρος και εγώ και ο Μέσης. Εδώ στο εκλογικό επιτελείο του Νικόλα Παπαδόπουλου μπορούμε να πούμε ότι υπάρχει ένα πολύ αισιόδοξο κλίμα για το αποτέλεσμα της πρώτης Κυριακής. Δεκάδες εθελοντές αυτή τη στιγμή που μιλάμε σε όλες τις επαρχίες της Κύπρου εργάζονται προς το σκοπό αυτό. Υπάρχει βεβαιότητα για την νίκη την πρώτη Κυριακή των εκλογών. Τις νύχτες βγαίνουμε έξω από πόρτα σε πόρτα. Είμαστε σίγουροι ότι ο Νικόλας Παπαδόπουλος θα είναι στο δεύτερο γύρο. Συμμάχης όλα τα εκλογικά επιτελεία. Το εκλογικό επιτελείο του Γιώργου Λιλίκα το πετύχαμε στο μεσημβρινό του διάλειμμα. Γεια σας, παρτιδές, γεια σας, αμαϊρευκή. Να εμπληρώνουμε κάθε μεσημέρι, τρώμε με σπιτιά σε κοφάι, να εμπληρώνουμε. Χαλαρός υποψηφιός πρόεδρος. Δεν τους έχετε δηλαδή, παρόλο το ότι παραμένουν μετρημένες οι ώρες, πρέπει να κάνουν και το διάλειμμα τους, να ξεκουράζονται. Ασφαλώς. Εμείς κάνουμε μια προσπάθεια η οποία την κάνουμε με την καρδιά μας, γι' αυτό και απολαμβάνουμε αυτή την προσπάθεια, όσο δύσκολη και αν είναι. Σηκώνουμε τα μανίκια πάνω και πάμε για την τελευταία μάχη. Αισιόδοξοι είμαστε, θα το δουλέψουμε και θα το παλέψουμε μέχρι και την τελευταία στιγμή. Βρισκόμαστε στο επιτελείο του Εθνικού Λαϊκού Μετώπου. Εδώ όλοι εργάζονται πυρετοδός για τις εκλογές της Κυριακής. Για μας οι εκλογές απλώς είναι ένα κομμάτι του αγώνα μας και όχι ο αγώνας μας.